θέλουμε ως Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, εάν φυσικά το εγκρίνει η Βρετανική Αρχή που της ανήκει το οικόπεδο, να μας το παραχωρήσει. Και δεδομένου ότι έχουμε δώσει 5,5 εκατομμύρια σε παλιότερο χρόνο για την κατασκευή του συγκεκριμένου πολυπητηρίου που δεν λειτουργήσε ποτέ ή αν λειτουργήσε κάποιες ελάχιστες μέρες, δεν γνωρίζεται ακριβώς, και να προχωρήσουμε στις μελέτες που χρειάζονται για να μπει σε λειτουργία και να καλύψει τις αυξημένες ανάγκες του υγρού στίβου των Χανίων. Και παράλληλα ζητάμε και μια έκθεση τουλάχιστον 10-15 στρεμμάτων, αφού έχει διαθέσιμο χώρο, για να κάνουμε και σπληρωματικές αθλητικές εγκαταστάσεις που χρειάζεται η πόλη κακά τα ψέματα. Αναμένουμε πολύ ενδιαφέρον την απάντηση της Βρετανικής Αρχής. Είμαστε διατεθειμένοι να συζητήσουμε όλα τα σενάρια. Θέλουμε μέσα από αυτές τις εγκαταστάσεις θα δημιουργήσουμε, εφόσον μας δοθούν και τα στρέμματα που ζητήσαμε, αλλά και το συγκεκριμένο πολυπητήριο, ανενεργό πολυπητήριο χρόνια τώρα, να καλύψουμε τις ανάγκες της αθλητικής οικογένειας, αλλά παράλληλα ναι, θα εξυπηρετήσουμε και τις ανάγκες του Πολυτεχνείου και των φοιτητών. Ο στόχος είναι διπλός και ελπίζουμε από πλευράς Πολυτεχνείου να γίνει σωστή αξιολόγηση. Είμαστε διαθέσιμοι, είμαστε ανοιχτοί να συζητήσουμε οποιαδήποτε άλλη σκέψη ή αντιπρόταση υπάρχει, αλλά από εμάς η βούληση είναι ξεκάθαρη. Ρωτώ αν είναι προϋπόθεση αυτό. Ας περιμένουμε, σας παρακαλώ, δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο από αυτού. Να περιμένουμε να ακούσουμε την άποψη, τη θέση της Βρετανικής Αρχής. Εδώ είμαστε.